Ο Δήμος Κορινθίων, σε συνεργασία με την Ομάδα Εργασίας της Καρδιοπνευμονικής Αναζωογόνησης της Ελληνικής Καρδιολογικής Εταιρείας, που αποτελεί τον επίσημο εκπαιδευτικό φορέα του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Αναζωογόνησης, διοργανώνει σεμινάριο καρδιοαναπνευστικής αναζωογόνησης με χρήση αυτόματου εξωτερικού απεινιδωτή. Τα σεμινάρια θα πραγματοποιηθούν την 1η και 15 Νοεμβρίου στο Δήμο και θα έχουν διάρκεια μιας ημέρας, όπου στο τέλος θα καταλήξουν σε εξετάσεις πιστοποίησης των συμμετεχών των εθελοντών. Όπως είναι γνωστό, την Τρίτη, 1 του μηνός, θα γίνει μια ημερίδα που έχει σαν αντικείμενο την καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση. Έχει σαν αντικείμενο τις πρώτες βοήθειες. Είναι μια προσπάθεια του Δήμου Κορινθίων να εκπαιδεύσει μάζες συμπολιτών μας, ανθρώπων, έτσι ώστε να μπορούν να προσφέρουν τις πρώτες βοήθειες, να μπορούν να σώσουν τους συνανθρώπους, έτσι ώστε να στηθεί μια βάση που θα αποτελέσει τη βάση της υγείας του Δήμου Κορινθίας. Ξεκινήσαμε μια προσπάθεια, αυτή η προσπάθεια είναι υπό την αιγίδα, όπως είπα, του Δήμου Κορινθίων, της Ελληνικής Καρδιολογικής Εταιρείας και της Ομάδας Καρδιοπνευμονικής Αναζωογόνησης της Ελληνικής Καρδιολογικής Εταιρείας και βρίσκονται όλα αυτά υπό την ομπρέλα του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Καρδιοπνευμονικής Αναζωογόνησης. Σε αυτή την ημερίδα θα εκπαιδεύσουμε 48 άτομα και θα επακολουθήσει μια δεύτερη ημερίδα που θα εκπαιδεύσουμε άλλα τόσα, έτσι ώστε μέσα από αυτό να βγει η πρώτη μαγιά, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε το σύνολο των συμπολιτών μας. Είναι μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, είναι ένα πρόγραμμα πιλωτικό ουσιαστικά για όλη την Ελλάδα, γιατί εμείς θα προσπαθήσουμε να μεταφέρουμε αυτό που γίνεται χρόνια τώρα στο εξωτερικό, την απεινίδωση στο κοινό. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι μέσα από αυτή την εκπαίδευση θα βγουν και εκπαιδευτές να εκπαιδεύσουν μεγάλες μάζες πληθυσμού, στοχοποιημένα, έτσι ώστε ανά πάσα στιγμή και άμεσα και έγκαιρα να προσφέρουν τις πρώτες βοήθειες για τους συνανθρώπους μας που έχουν απολέσει τη συνείδησή τους. Ένα πρόγραμμα που ξεκίνησε πριν αρκετά χρόνια στην Αμερική και στην Ευρώπη, στην γειτονική μας Ιταλία, που εδώ στην Ελλάδα κινήθηκε κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων, τότε πάλι η Καρδιολογική Εταιρεία και η Ομάδα Καρδιοπνευμονικής Αναζωογόνησης με την εποπτεία του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, εκπαιδεύσαμε το ΕΚΑΒ, εκπαιδεύσαμε εθελοντές, σαμαρίτες, γιατί ήταν απαραίτητη προϋπόθεση για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Εμείς, εν κατακλείδη, για να σας πω το όραμα, είναι το εξής. Είναι να εκπαιδεύσουμε, όπως είπα, μια μεγάλη μάζα πληθυσμού, έτσι ώστε αυτοί, αφού θα έχουν πάρει τις πρώτες βοήθειες, που θα έχουν πάρει και την απαραίτητη πιστοποίηση, να μπορούν να δώσουν τις πρώτες βοήθειες έως ότου φτάσει η εξειδικευμένη βοήθεια, που δεν είναι άλλη από το ΕΚΑΒ, το ασθενοφόρο δηλαδή, με τον γιατρό. Για να πάει στο νοσοκομείο. Για να πάει στο νοσοκομείο. Τώρα αυτό θα χρειαστεί πιο πολύ το λόγο κρίσης. Η κρίση σίγουρα επιδεινώνει τα άγχη, τις στεναχώριες, επιδεινώνει το στρες και όπως ξέρετε το στρες είναι παράγοντας κινδύνου για στεφανία νόσου.